Γεια σας. Θα σας δείξω πώς μπορούμε με το NetBeans να φτιάξουμε μια απλή φόρμα σε Java. Πατάμε File, New Project, Java, Java Application, Next. Δίνουμε ένα όνομα στο project. Θα δώσω το όνομα App Form. Ξετικάρουμε το Create Main Class και πατάμε Finish. Περιμένουμε. Παρατηρούμε εδώ αριστερά στα project ότι έχει δημιουργηθεί ένα project με όνομα App Form. Πατάμε δεξί κλικ πάνω σε αυτό το project, New, και επιλέγουμε το JFrame Form. Εδώ δίνουμε ένα όνομα. Αυτό το όνομα θα είναι το όνομα της φόρμας της οποίας θα δημιουργήσουμε. Το ονομάζω Form 1. Finish. Όπως παρατηρούμε, δημιουργήθηκε μία φόρμα. Εδώ δεξιά παρατηρούμε ότι μας δίνει κάποια swing controls. Θα φτιάξουμε μία απλή εφαρμογή έτσι ώστε να καταλάβουμε τη χρήση τους. Επιλέγω ένα button. Αυτά τα κάνουμε drag and drop πάνω στη φόρμα μας. Θα επιλέξω επίσης ένα text field. Επίσης, αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε είναι ότι το NetBeans μας βοηθάει να στοιχίσουμε τα components το ένα κάτω από το άλλο. Το πάω αριστερά, αν το πάω πάνω από το κουμπί, μου βάζει μια γραμμή και μου το στοιχίζει ακριβώς πάνω από το κουμπί. Να είναι δηλαδή στην ίδια ευθεία. Θα χρησιμοποιήσω επίσης ένα label. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσω άλλο ένα label. Αυτό που θα κάνει αυτή η εφαρμογή θα είναι το εξής. Θα γράφουμε κάτι στο text field και πατώντας το κουμπί, το J button 1 που βλέπουμε εδώ, θα μας εμφανίζει αυτό που έχουμε γράψει στο text field, θα μας εμφανίζει στο label. Ας το δούμε στην πράξη. Λοιπόν, πατώντας δεξί κλικ στο J label 1, πατάμε Edit Text έτσι ώστε να αλλάξουμε το text που θα φαίνεται μέσα. Θα βάλω εγώ number, άνω κάτω τελεία. Επίσης μπορώ να πάω εδώ στα Properties. Στα Properties να πατήσω στο Font και να μεγαλώσω το μέγεθος. Να το βάλω 12. Έτσι ώστε να φαίνεται μεγαλύτερο. Επίσης, πάω στο text field και πατάω δεξί κλικ edit text, έτσι ώστε να σβήσω το κείμενο να μην φαίνεται τίποτα. Επίσης, εκτός από το text που φαίνεται σε κάθε component, μπορούμε να αλλάζουμε και το όνομα της μεταβλητής, δηλαδή το αντικειμένου που δημιουργούμε. Πατώ change variable name. Βλέπουμε ότι το default name είναι JTextField 1. Εγώ θα δώσω το όνομα Field 1. OK. Στο J button θα αλλάξω το text το οποίο φαίνεται. Θα το ονομάσω Press. Επίσης και στο button, όπως σας έδειξα και με το J με το label που ονομάσαμε number, μπορούμε να πάμε στο font εδώ στα properties, να μεγαλώσουμε το μέγεθος, μπορούμε να το βάλουμε και bold και να φαίνεται έτσι το κουμπί. Μπορούμε επίσης να το αλλάξουμε το χρώμα, να του βάλω αυτό το χρώμα, OK, ωραία, και να αλλάξουμε και το variable name. Θα το βάλω B1, button 1. OK. Σε αυτό το label θα σβήσω το text να μην φαίνεται τίποτα. Enter, ωραία. Πατώντας αυτό εδώ το κουμπί, μπορούμε να δούμε πώς θα φαίνεται η εφαρμογή όταν θα τρέχει. Δεν εκτελείται η εφαρμογή όταν την έχουμε ανοίξει πατώντας αυτό το κουμπί, αλλά βλέπουμε πώς θα μας εμφανίζεται το παράθυρο.
Αυτό που θα κάνουμε τώρα, αυτό που θα κάνει τελικά η εφαρμογή θα είναι, θα πατάμε κάτι εδώ, ας πούμε ένα αριθμό, και όταν πατάμε press θα μας το εμφανίζει στο label που έχουμε βάλει πιο κάτω από το κουμπί. Να δούμε τώρα πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Πατώντας δεξί κλικ πάνω στο κουμπί, το οποίο ονομάσαμε press, επιλέγοντας το events, action performed, θα πάμε και θα γράψουμε κώδικα. Στον κώδικα θα του πούμε τι θα κάνει το κουμπί όταν θα το πατάμε. Εδώ όπως μπορούμε να δούμε έχει source και design. Στο design βλέπουμε πώς είναι η φόρμα μας και στο source βλέπουμε τον κώδικα που έχει από πίσω έτσι ώστε να φαίνει τη φόρμα. Εδώ παρατηρούμε είναι οι μεταβλητές οι οποίες έχουμε χρησιμοποιήσει, δηλαδή έχουμε χρησιμοποιήσει το B1 που αντιστοιχεί στο button 1, το field 1, JLabel 1 και JLabel 2, δηλαδή τα δύο label που έχουμε χρησιμοποιήσει, ένα text field και ένα κουμπί και τα αντίστοιχα ονόματα που έχουμε δώσει. Να ξαναπάω πάλι εδώ, να πατήσω δεξί κλικ, Events, Action Perform, να του πω τι θα κάνει το κουμπί. Ωραία, αυτό που θέλω να κάνει σε μια μεταβλητή, θα αποθηκεύω το κείμενο το οποίο θα γράφουμε στο text field. Αυτό μπορώ να το κάνω ως εξής, field 1 get text ωραία, με τη μέθοδο getText του component field 1, του component text field που έχουμε επιλέξει, παίρνουμε το κείμενο που θα γράφουμε σε αυτό. Δηλαδή όταν θα πατάμε το κουμπί, το κείμενο το οποίο θα έχουμε γράψει στο field θα αποθηκεύεται στη μεταβλητή S. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε ακόμα είναι να το εμφανίσουμε στο label. Πάμε στο design να δούμε τι όνομα έχει το label που έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ. JLabel 2, εγώ θα το ονομάσω label σχέτο. OK. Για να βρω πάλι τον κώδικα που πρέπει να γράψω, ακολουθώ αυτά τα βήματα. Ωραία. label.setText S. Στη γραμμή 81 label.setText S, αυτό που κάνει αυτή η εντολή είναι να εμφανίσει, να δώσει ως κείμενο στο label το κείμενο το οποίο εμπεριέχεται στη μεταβλητή S. Να το τρέξουμε να δούμε τι κάνει. Ωραία, άνοιξε η εφαρμογή, πατάω έναν αριθμό 2500, πατώντας το κουμπί με το ποντίκι, το press, μας εμφανίζεται αυτός ο αριθμός εδώ στο label που είχαμε χρησιμοποιήσει κάτω από το κουμπί. Ανακεφαλαιώνω, αυτό που κάναμε ήταν δημιουργήσαμε μία φόρμα, ουσιαστικά δημιουργήσαμε ένα νέο project πατώντας File, New Project, Java Application, Next, ξετικάραμε το main class, δώσαμε ένα όνομα, πατήσαμε Finish, δημιουργήθηκε το project, έπειτα πήγαμε και πατήσαμε δεξί κλικ πάνω στο project, New, JFrame Form, μας έφτιαξε τη φόρμα αυτόματα και επιλέξαμε με drag and drop τον swing controls, τα βάλαμε πάνω στη φόρμα μας, χρησιμοποίησαμε ένα text field. Το text field είναι αυτό που μπορούμε να δίνουμε ένα αριθμό μέσα, να γράφουμε οτιδήποτε, όχι μόνο αριθμό. Ένα label το οποίο ονομάσαμε number για να μπορεί να καταλάβει ο χρήστης ότι σε αυτό το text field θα πληκτρολογεί έναν αριθμό.
Επίσης, χρησιμοποίησαμε ένα άλλο label το οποίο είναι κάτω από το κουμπί, έτσι ώστε να εμφανίζουμε τον αριθμό τον οποίο πατάμε στο text field, και χρησιμοποιήσαμε και ένα κουμπί το οποίο το ονομάσαμε press. Από τα properties αλλάξαμε το μέγεθός του, το κάναμε bold και αλλάξαμε και το χρώμα του. Έπειτα πήγαμε στο κουμπί, πατήσαμε δεξί κλικ, events action performed, και γράψαμε τον κώδικα, αυτό δηλαδή που θα κάνει το κουμπί. Σε μια μεταβλητή S αποθηκεύουμε το κείμενο το οποίο θα γράφουμε στο text field και έπειτα το εμφανίζουμε στο label το οποίο έχουμε τοποθετήσει κάτω από το κουμπί. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση.